Καλησπέρα σας από το Καντοκιόι. Είμαι στην Γέλη αυτή τη στιγμή. Έχω βγει σήμερα για να απαντήσω σε μια ερώτηση που ακούω συχνά. Μου ρωτάνε κάποιοι, ερχόμαστε στη Τουρκία και βλέπουμε εικόνες του Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ παντού και μας φαίνεται λίγο περίεργο το να είναι τόσο αγαπημένος αυτός ο άνθρωπος ακόμα. Πολλές φορές η αγάπη και ο σεβασμός για τον Κεμάλ Ατατούρκ στη Τουρκία συνδέεται για τους Έλληνες με τη μικρασιατική καταστροφή και φτάνουν στο αποτέλεσμα, στο συμπέρασμα ότι οι Τούρκοι αγαπάνε τόσο πολύ ακόμα τον Ατατούρκ επειδή είναι ο νικητής εναντίον τους Έλληνες και επειδή είναι ο νικητής του πολέμου της ανεξαρτησίας, όπως το λέμε στη Τουρκία. Αυτό είναι ένας λόγος, αλλά ο κύριος λόγος για τον οποίο ο Ατατούρκ είναι τόσο αγαπημένος ακόμα στη Τουρκία έχει να κάνει με έναν άλλο πόλεμο. Ένας άλλος πόλεμος που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικός και ήταν ένας από τους πολέμους που έχουν κατορθώσει τον 20ο αιώνα και τον 21ο αιώνα στη Τουρκία και στον κόσμο. Αυτός ο πόλεμος είναι ο πόλεμος μεταξύ θρησκευτικού φονταμενταλισμού και της προόδου, έτσι όπως το θεωρούν πολλοί Τούρκοι. Ο αγώνας μεταξύ της θρησκείας και του διαφωτισμού. Ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, μετά από την ίδρυση της τουρκικής δημοκρατίας, του νέου τουρκικού κράτους, έχει κάνει την επιλογή για την κοσμικότητα όχι μόνο μία φορά, αλλά πολλές φορές σε πολλές ενέργειες. Για πολλά άτομα στη Τουρκία είναι ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ που έχει καθορθώσει τον δρόμο, την πορεία της Τουρκίας προς μια νεότερη κοινωνία, μακριά από μια θρησκευτική κοινωνία, μια παραδοσιακή κοινωνία. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι αγαπάνε τον Ατατούρκ επειδή πιστεύουν ότι αυτός μας έχει οθήσει προς την νεωτερικότητα, προς το να είμαστε μια κοινωνία που δεν ισχύουν τα θρησκευτικά δόγματα και οι άνθρωποι, τα άτομα, είναι ελεύθεροι να κάνουν τις δικές τους επιλογές για την θρησκεία, αλλά και για τις ιδέες τους και για το ντύσιμό τους και για το τι δουλειά θα κάνουν. Δηλαδή, θεωρούν ότι αυτός έχει πάρει βήματα μακριά από την παραδοσιακή θρησκευτική κοινωνία ως μια νεότερη κοινωνία. Μπορούμε να πούμε ότι αυτή η αντίληψη για τον Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ και τον κεμαλισμό ισχύει σε μεγάλο βαθμό, επειδή το κεμαλιστικό καθεστώς έχει καταργήσει το 1924 το Χαλιφάτο, κόβοντας την δομική σχέση του τουρκικού κράτους με τον παγκόσμιο Ισλάμ. Έχει κλείσει τα ιδρύματα που λειτουργούσαν βάσει της Ισλαμικής νομοθεσίας. Αφού εκκλησία δεν υπάρχει στο Ισλάμ και αφού για τους Τούρκους που ήταν πρόσφατα εξισλαμισμένοι δεν υπήρχαν θρησκευτικές δομές εκτός από τις κρατικές δομές. Οι θρησκευτικές δομές βασιζόταν στο κράτος, εκτός από τους Κούρδους βέβαια. Οι Κούρδοι ήδη ήταν μουσουλμάνοι όταν έφτασαν οι Τούρκοι στην περιοχή και οι Κούρδοι έχουν άλλες θρησκευτικές δομές, ενώ για τους Τούρκους τα θρησκευτικά ιδρύματα είναι βασισμένα στο κράτος. Άρα, ο κωδισμός μεταξύ θρησκείας, θρησκευτικών ιδρυμάτων και του κράτους, αυτό αυτομάτως σήμαινε ότι εκοσμικοποιήθηκε το καθεστώς και η κοινωνική τάξη στη Τουρκία. Τι άλλο έχει κάνει? Αντικατέστησε τον Ισλαμικό νόμο με νόμο που διαμορφώθηκε σύμφωνα με το σύγχρονο δυτικό μοντέλο. Κάποια πράγματα, κάποιες ενέργειες που λογικά δεσμευόταν με την νεωτερικότητα και με την πρόοδο, όπως το δικαίωμα ψήφου των γυναίκων, ήρθε στη Τουρκία το 1934. Δηλαδή, από το 1934 και μετά, μια γυναίκα μπορούσε να γίνει βουλευτής στη Τουρκία και αυτό ήταν νωρίτερα από πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Επειδή στο μυαλό τους αυτό δεν είχε να κάνει με την Δύση, αυτά τα πράγματα, αυτές οι ενέργειες ήταν συμπεράσματα της νεωτερικότητας και της προόδου, ορθολογία δηλαδή. Ένα άτομο που μπορεί να χρησιμοποιεί τον νου του ελεύθερα και ανθρώπινα. Αυτό ήταν το μοντέλο που είχαν στο μυαλό τους, επειδή πιστεύανε στον διαφωτισμό. Είχαν εμπνευστεί από τον διαφωτισμό και είχαν μια ξεκάθαρη στάση εναντίον των θρησκευτικών δογμάτων. Αυτό δεν σημαίνει ότι αρνιόνταν τη θρησκεία, δεν έλεγε κανείς ότι δεν είναι θρησκευμένος ή δεν είναι μουσουλμάνος. Απλά θεωρούσαν ότι το κράτος και η θρησκεία έπρεπε να μείνουν ξεχωριστοί. Η θρησκεία δεν έπρεπε να έχει ισχύ και κύρος πάνω στην δημόσια ζωή.
Αυτό έφερε ο κεμαλισμός στη Τουρκία και αυτό έχει πάρα πολύ αξία για πολλούς Τούρκους ακόμα στη Τουρκία. Και όταν λέω ακόμα, βασικά σήμερα αυτό το πράγμα έχει πιο μεγάλη σημασία στην Τουρκία για τους Τούρκους. Δηλαδή η κοσμικότητα, ο χωρισμός, ο διχασμός μεταξύ θρησκείας και κράτους και δημόσιας ζωής σήμερα έχει μεγαλύτερη σημασία για πολλούς Τούρκους, επειδή σήμερα αυτό αμφισβητείται και συζητιέται. Οι κεμαλιστικές ενέργειες δεν έχουν παραμείνει έτσι όπως ήταν για μεγάλο διάστημα. Από τα 1950 και μετά, αφού ο αντικομμουνισμός χρειάστηκε την θρησκεία και το καθεστώς χρειάστηκε τον αντικομμουνισμό κατά το ψυχροπόλεμο, η θρησκεία κάπως επανήρθε στην δημόσια ζωή με διάφορους τρόπους. Μετά από το πραξικόπημα του 1980, η θρησκεία απέκτησε ακόμα μεγαλύτερο ρόλο στη δημόσια ζωή της Τουρκίας και με την κυβέρνηση που έχουμε από το 2002 και μετά, η κοσμικότητα, ο χωρισμός μεταξύ θρησκείας και κράτους αμφισβητείται σοβαρά στη Τουρκία. Και αυτό είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο ο Μουστάφα Κεμάλ Ατατούρκ έχει γίνει ακόμα πιο δημοφιλής στην Τουρκία. Επειδή πάρα πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι η θρησκεία, ειδικά στην μορφή που έχει σήμερα στην Μέση Ανατολή, είναι σκοτεινό, φέρνει ένα σκοτάδι πάνω στη κοινωνία και ο κεμαλισμός έχει προσπαθήσει και ο Μουστάφα Κεμάλ Ατατούρκ προσωπικά έχει προσπαθήσει να οθήσει τη χώρα μας μακριά από αυτό το σημείο και προς το φως της επιστήμης και της ορθολογίας. Και θεωρούν ότι λόγω των συμφερόντων κάποιων πολιτικών και κάποιων καπιταλιστών και κάποιων μεγάλων δυνάμεων, η Τουρκία έχει χάσει αυτή την πορεία, έχει αφήσει αυτή την πορεία και έχει ξαναμπεί σε μια πορεία μιας θρησκευτικής κοινωνίας, μιας μεσανατολικής κοινωνίας ή μιας μουσουλμανικής κοινωνίας, έτσι όπως μπορούμε να πούμε. Είναι εύκολο να μιλάμε από σήμερα, να ασκούμε κριτική στον διαφωτισμό και σε αυτή την νοοτροπία νεωτερικότητας και της προόδου από την στάση που έχουμε σήμερα. Αλλά αν θυμόμαστε, αν θυμηθούμε δηλαδή, ακόμα και σήμερα, όταν κάποιες δυτικές δυνάμεις θέλουν να επιτεθούν στο Ιράν με την αφορμή των πυρηνικών όπλων, αυτό που λένε είναι ότι οι μουλάδες δεν είναι ορθολογικοί άνθρωποι, είναι τρελαμένοι άνθρωποι που έχουν χάσει το μυαλό τους με την θρησκεία και γι' αυτό τον λόγο δεν πρέπει να έχουν πυρηνικά όπλα. Έτσι δεν είναι? Ενώ οι Αμερικανοί θεωρούνται ότι είναι όρθιοι άνθρωποι, με λογική, ότι είναι normal άνθρωποι και ότι αυτοί βέβαια έχουν το δικαίωμα να έχουν πυρηνικά όπλα. Δηλαδή, ακόμα στο παγκόσμιο επίπεδο θεωρούνται οι δυτικοί, δηλαδή άνθρωποι που φοράνε το κραβάτι και το κοστούμι και που μιλάνε αγγλικά, θεωρούνται normal, κανονικοί άνθρωποι, ενώ άνθρωποι που έχουν ως βάση της κοινωνίας τους μια άλλη θρησκεία θεωρούνται τρελοί και γι' αυτό επιτίθενται. Αμφισβητούνται τα δικαιώματά τους, τα οποία θεωρούνται κανονικά και φυσιολογικά για άλλες κοινωνίες ή για άλλα κράτη. Όταν δούμε τα πράγματα από αυτή την προοπτική, καταλαβαίνουμε επίσης γιατί ο κεμαλισμός έκανε την επιλογή που έκανε. Γιατί τώρα ακόμα αμφισβητείται το δικαίωμα σου για να χρησιμοποιείς μια τεχνολογία με βάση της θρησκείας σου. Αυτό 100 χρόνια πριν ήταν ένα πιο σοβαρό ζήτημα. Και οι Τούρκοι ηγέτες και ο λαός ήξεραν ότι το να μοιάζεις με την Δύση, το να μοιάζεις με Ευρωπαίους, αυτομάτως έφερνε κάποια δικαιώματα. Αυτομάτως σταματούσαν κάποιες αμφισβητήσεις. Αυτομάτως άρχισαν οι άνθρωποι που είχαν τη δύναμη να σε θεωρούν ως ένας από αυτούς. Γι' αυτό και το να αλλάξεις το δίσιμο, το να αλλάξεις τον νόμο, είχε αυτή την σημασία για την τουρκική πολιτεία, για την τουρκική κοινωνία τότε. Αυτό ήταν απλό ένα ζήτημα, το να είσαι καλοδεχόμενο στο παγκόσμιο επίπεδο ως μια normal κοινωνία. Άρα έχει να κάνει με αυτό. Αλλά για τους Τούρκους, τους σημερινούς, αυτό έχει να κάνει με ακόμα ένα άλλο πράγμα. Ενώ η κοσμικότητα, ο διχασμός μεταξύ θρησκείας και
δημόσια ζωή στη Τουρκία αμφισβητείται όλο και πιο σοβαρά, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Το να κρατάς τον Ατατούρκ αγαπημένο, έτσι όπως τον βλέπουμε σήμερα εδώ και έτσι όπως τον βλέπετε παντού σε εικόνες, σε σημαίες, έχει γίνει ένα σύμβολο μιας μικρής αντίστασης, μιας μικρής ελπίδας για την πορεία που μπορεί ή θα μπορούσε να έχει πάρει η Τουρκία. Ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ εδώ και τουλάχιστον 2 δεκαετίες έχει είναι ένα σύμβολο μιας εναλλακτικής πορείας που μπορεί η Τουρκία να πάρει ή θα μπορούσε να έχει πάρει. Και οι άνθρωποι που φοράνε τις εικόνες τους δεν δίνουν ένα μήνυμα που έχει να κάνει ή με τους Έλληνες ή με τους Γάλλους ή με τους Άγγλους ή οποιοδήποτε άλλο. Δεν δίνουν ένα μήνυμα, δηλαδή δεν περνάνε ένα μήνυμα προς κάποιον άλλον λαό ή έθνος, απλά δίνουν ένα νόημα προς τα εσωτερικά πολιτικά της Τουρκίας και απλά προσπαθούν να δείξουν σε ποια πλευρά ανήκουν στην μάχη γύρω της κοσμικότητας της Τουρκίας. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου, πατάτε like, κάντε follow και μοιραστείτε με τους φίλους σας. Ευχαριστώ. Καλό απόγευμα από το Καντικιόι. Χαλκιδόνι.